στα εκπαιδευμένα. Είδες ρε ο ξάδερφος. Από Χόλιγουντ Αθήνα σε 3 μέρες μας ήρθε το πακέτο. Καλά, τι του πες? Είναι αλήθεια. Ότι έσπασε κάνει του όπλου. Το παντρέψαμε να χάσουμε το μικρό από τα κλάματα. Γεια. Σε καραγκιόζεις. Του πες ότι έχεις γιο. Και τι θες να του πω, μου πεθαίνουμε για να νηστεύουμε τράπεζα. Έχεις πολλά φιλιά, θα φυγήσουμε με τα τρίδημα. Είσαι πολύ μαλάκας. Καμιά καραμπίνα θα είναι. Τι είναι αυτά? Ο πόλεμος των άστρων. Μα αυτά θα μπούμε σε τράπεζα. Ούτε στις απόκριες. Γάμο το Χόλιγουντ γάμο. Χέσο, θα πάμε όπως ήμασταν. Με τα παλιά. Τι, με τη σπασμένη κάνει που την κόλλησα με ούχου. Χέστο ρε, θα πάμε με αληθινά. Να πας μόνος. Γιατί κολώνω νομίζεις? Τι είπα μωρέ μαλάκα? Τι είπα? Είπα ότι δεν θα ανοίξουν ουδούνι. 1000 φορές να μας πιάσουν. Το είπα ή δεν το είπα? Και τι να πεις ρε μαλάκα? Θα πάρω τα όπλα και θα αρχίσω να πυροβολάω. Βρε. Καλώς το λενάκι. Θα κεράσουμε κανένα ουσκάκι. Άργα μου το ξέχασα. Εν ώρα υπηρεσίες δεν κάνει να πίνεις. Σε έφτιαξα ρελιστές, Να τους ανάψεις καμιά λαμπαδίτσα τώρα που έφυγες από το τηλεφωνείο. Αν και είναι προσωρινό, Εκτός για να τους πιάσεις. Κάποτε σίγουρα μπορούσες. Αλλά τώρα για να γίνει αυτό πρέπει να είσαι νυφάλια. Δεν είναι καλύτερα να σηκώνεις τα τηλέφωνο? Το διώξεις. Δεν είναι για γυναίκες. Αφού δεν είναι για γυναίκες, εσείς τι δουλειά έχετε εκεί? Σιγά ρε. Τι κάνεις από το μεσκινήσεις? Σου κιστεί κανένα καλσό? Σας στέλνει αρχηγός στο γραφείο του, τώρα. Πάμε εκεί. Εμείς θα τα ξαναπούμε. Πάμε Κωστά. Μας θέλει ο μπαμπάς. Ληστείες, ξέπλυμα χρημάτων, διακίνηση ναρκωτικών, η εγκληματικότητα στα ύψη. Κι εγώ να φαίνεται ότι είμαι ανίκανος να πιάσω έστω και ένα πορτοφολά. Ευτυχώς που το φιάσκο δεν μαζεύτηκε στα κανάλια. Η ανικανότητά σας θα μου στοιχίσει στη θέση μου. Ανικανότητα? Έχουμε φτύσει αίμα τόσα χρόνια στην υπηρεσία χωρίς ένα ρεπό. Χωρίς ένα ρεπό. Θέτουμε σε κίνδυνο τις ζωές μας κάθε μέρα και γιατί? Άμα οι πληροφορίες είναι λάθος, εμείς θέμε. Κάποιος φταίει σίγουρα. Τι είναι από εδώ μέσα? Δεν εξηγείται αλλιώς. Να ξεγλιστράνε έτσι εύκολα. Κάθε φορά είναι ένα βήμα πριν από εμάς. Κάποιο πουλάκι και λαϊδάει τις κινήσεις μας. Αν είναι έτσι αρχαία που δεν το πιστεύω. Ούτε κι εγώ. Δώσε μας την έγκριση να το βρούμε εμείς στο Ρουφιάνο και να... Δεν χρειάζεται. Έχω βάλει ήδη άνθρωπο που κάνει τις απαραίτητες έρευνες. Ποιος πούστης να είναι. Ωραίο σπίτι. Το φαγητό. Δεν το πιστεύω. Η συνταγή έγραφε 3 ώρες στους 180. Τυπογραφικό λάθος θα ήταν. Μπαμπά, έλα μέσα, θα πουδιάσεις. Έρχομαι! Ο μπαμπάς. Μάλλον θα πρέπει να παραγγείλουμε. Είμαι άχρηστη. Έλα πως άχρηστη. Μου επιτρέπεις? Ελπίζω να ψήθηκε καλά. Η Μίνα η κόρη μου. Ο Μιχάλης μας μαγείρεψε. Σιγά το πράγμα, χαίρομαι πολύ. Δεν θα κάτσεις να φας μαζί μας? Κατέβηκε μαγειρική, μπράβο. Είδα ότι έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο αυτοκίνητο. Ξέρεις, εγώ είμαι παλαιόν αργόνη, καταλαβαίνεις.
Να σου πω για την κόρη μου. Καλά. Να μην γνωρίσω τον γαμπρό μου. Δεν είναι γαμπρό σου, είναι φίλο. Και σου εξήγησα πως αύριο δεν μπορώ να σε πάω. Πρέπει οπωσδήποτε να πάω στη δουλειά. Ωραία, θα πάρω ταξί και θα πάω μόνος μου. Αποκλείεται. Και άμα μου πάθεις κάτι... Μακάρι. Το πρόγραμμά μου είναι ελεύθερο αύριο, αν θέλετε να σας πω. Όχι, Μιχάλη. Ταξιτζή ψάχνει. Ο άνθρωπος έχει δουλειά. Και δεν είμαστε νεκροθάπτες. Δεν είμαστε απλοί courier του Θεού. Τα αυτοκίνητά μας δεν είναι νεκροφόρες. Είναι αυτοκίνητα για παντός είδους χρήση. Θέλω να με βοηθήσετε και να ξέρετε το σύνθημα είναι ένα. Μαζί μέχρι το τέλος. Σας ευχαριστώ. Πού πήγε το καλσόν μου? Μπροστά κοίταξες. Καλά, χέστο. Θα έχει τελειώσει αυτός και θα με ψάχνει. Μαζεύω τα κεφάλαια σε λίγο. Θα μπορώ να σας ανοίξω ένα γραφείο τελετών, το μεγαλύτερο των Βαλκανίων. Μωρό μου, κάτι δεν κατάλαβες καλά. Δεν είπα ποτέ ότι θα αφήσω το γάμο μου για σένα. Μια χαρά δεν είμαστε? Α, μη μου μαραζώνεις. Καλά δεν είμαστε, γιατί να το χαλάσουμε? Λοιπόν, φεύγω. Είσαι θάνατος. Άλλη. Αν ήμουν μικρός και είχα πυρετό ή ήθελα να κάνω εμβόλιο, θα με πήγαιναν στο... Αν ο Ηρώδης δεν τα σκότωνε, αλλά απλώς τα τραυμάτιζε, θα τα πηγαίνανε στο... Τέλος χρόνου. Παιδιατρίο. Πάει η σειρά μας. Έτοιμος? Έτοιμος. Πάμε. 10 χρόνια τώρα τι θέλεις? Να πάω στη μητέρα σου. Αλλιώς. Αυτοκτονήσω. Ποιος? Ο αυτόχειρας. 26-0. Θέλω άλλες, σας τις χαρίζουμε. Μην είναι η σειρά σου. Έτοιμη σε βλέπω. Κόλαση. Ο πατέρας πήγε για ύπνο και μείνα στο κομπιούτερ. Μην την παρεξηγείς για το φέρσιμό της. Τι να την παρεξηγήσω. Και εμείς στην ηλικία της, μες στην αντίδραση. Δεν είμαστε. Δεν φταίει αυτή. Εγώ... ήμουν μικρή όταν την έκανα. Ο πατέρας της άφαντος από νωρίς. Εγώ δεν ήξερα που πάνε τα 4. Μετά με τα μούτρα στη δουλειά, παραμιλώντας την κόρη μου. Είχα χάσει τον έλεγχο και η Μίνα ήταν μπροστά. Και τώρα έχω χάσει τη Μίνα. Μισεί τη δουλειά μου και προφανώς και εμένα. Βλακίες. Εφηβεία. Ήμουν αλκοολική. Ωραία. Τέλεια.